Είναι ο γιος του Τόμιτς, πιτσιρικάς και έχει μια καινούρια γκόμενα. Κυριακή απόγευμα της λέει: ο μπαμπάς ήταν στο γήπεδο. Έλα από το σπίτι, θα είμαστε μόνοι. Φτάνει η ώρα, χτυπάει το κουδούνι, τσανεί και της λέει: Περάσοβιτς. Περνά στο σαλόνι, κάθε αυτή στον Τίβατς και αυτός δίπλα της. Να σε κεράσω κάτι. Μια πορτοκαλάδα Ίβιτς, ένα χυμό Μίλιτς, ένα Κράσιτς, μια Σαμπανάζοβιτς. Θα έπαινε ένα μαρτίνι, λέει η γκόμενα. Φτιάχνει πιτσιρικάς δυο βότκα μαρτίνι και τα φέρνει. Πάει να πιει η γκόμενα και το φτύνει σαν να πνίγηκε. Τι έγινε, μπόμπαν το ποτό? Όχι, η ελιά είχε κούκοτς. Γι' αυτό κασπνίκηκα. Σηκώνει το τύπος. Πού πας, τον ρωτάει η γκόμενα, πάω να φέρω τα τσιγάρα μου. Θέλεις μια Τζούροβιτς? Όχι, δεν καπνίζω. Τελειώνει ο γιος του Τόμιτς το τσιγάρο και σηκώνει από τον Τίβατς. Πού πας πάλι, λέει η γκόμενα. Πάω στον μπανιά, ρεύεις να κάνω ένα ντούσαν. Έλα και εσύ να μου τρύψεις τον ποντίλο και με το σαπόρι, με το σαπόρι. Τελειώνει τον Μπανιάρεβιτς και πάει με την γκόμενα στο δωμάτιό του. Την ξαπλώνει στο Ράτζα και εκεί που πάει της κατεβάζει το Βράνκοβιτς. Σταμάτα, σταμάτα, λέει η γκόμενα. Γιατί, τι έγινε, ρωτάει αυτός. Είναι ανοιχτό το παράθυρο και μας βλέπουν τα παιδιά στην Αλάνοβιτς. Δεν βαρεσάνοβιτς, σας βλέπουν, της λέει. Αχ, δεν μπορώ, επιμένει η γκόμενα. Τέλος πάντων, θα τραβήξω τις κουρτινάει της. Κλείνει ο τύπος της κουρτινάει της, γυρίζει στο Ράτζα, αρχίζει τα πάσπαλια, της κατεβάζει το Βράνκοβιτς και εκεί που της έχει πιάσει το Μάλκοβιτς, ντράζεν, χτυπάει το κουδούνι. Κοχ, ήρθε ο πατέρας σου. Ήρθε ο πατέρας σου. Μπα, αυτό νομίζω. Αυτός είναι στο γήπεδο. Τα Γεύτοβιτς από την Αλάνοβιτς θα είναι. Άσε, δεν ανοίγω. Ντράζεν, πάλι το κουδούνι. Βγαίνω πιτσιρικά στο μπαλκόνι και βλέπω στον δρόμο ένα ρέμπρατσα 2 μέτρα. Τι θες, τον ρωτάει. Ψάχνω τον αδερφή μου, λέει ο ρέμπρατσα. Να κοιτς και εμένα, του λέει ο άλλος. Αρχίζει τότε ο ρέμπρατσα να πετάει Πέτροβιτς στο μπαλκόνι. Σιγά ρε φίλε, θα σπάσει τη τίποτα. Συνέχιζε όμως ο ρέμπρατσα. Πιάνει τότε και ο γιος του Τόμιτς μια Πέτροβιτς, την πετάει και σντόφτς, κόμαζε ο ρέμπρατσα. Πολύ σουρεάλ και πολύ ωραίο.